Κυρίες και κύριοι, ο Υπουργός Ανάπτυξης είναι μαζί μας. Γιατί έγινε ένα μεγάλο γεγονός χθες, να το αφήσω να το πει εκείνος. Κύριε Υπουργέ, κύριε Άδωνη Γεωργιάδη, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Πετροσάλτε. Η αλήθεια είναι ότι χθες ήταν μία από τις εξαιρετικές μέρες για το Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων της Ελλάδος, για την Ελλάδα βασικά και την ελληνική οικονομία. Η μέρα ξεκίνησε με την ανακοίνωση. Πολλές μέρες ξέραμε ότι γίνονται διαμαρτεύσεις. Εμείς δεν μπορούσαμε να κάνουμε ανακοίνωση, προφανώς πρέπει να το ανακοινώσουν οι ίδιοι. Της πολύ μεγάλης εξαγοράς του πλειοψηφικού μεριδίου της εταιρείας 20. Η εταιρεία 20 είναι των αδελφών Ανδρεάδη, του Σταύρου και του Ανδρέα, με τα ξενοδοχεία Σάνι, στη Χαλκιδική και αλλού, και στην Ελλάδα και στην Ισπανία. Όπου το sovereign fund, το κρατικό fund της Σιγκαπούρης, με μία αποτίμηση της εταιρείας στα 2,3 δισεκατομμύρια ευρώ, αποφάσισε να αγοράσει το πλειοψηφικό μερίδιο. Δηλαδή να δώσει πάνω από ένα δισεκατομμύριο για να εξαγοράσει τις πλειοψηφίες των μετοχών και να μπει σε αυτήν την εταιρεία. Πολύ μεγάλο πράγμα. Πολύ μεγάλο. Ναι. Πρώτα απ' όλα θέλω να μας πείτε και τι είναι το κρατικό fund αυτό. Τι είναι, συνταξιοδοτικό ταμείο, είναι τι είναι. Είναι sovereign fund. Sovereign fund. Σαν να λέμε με τα ελληνικά δεδομένα το υπερταμείο τους. Το υπερταμείο, μάλιστα. Προσέξτε τώρα, προσέξτε. Είναι το μεγαλύτερο, η μεγαλύτερη επένδυση στον κλάδο του τουρισμού που γίνεται στον κόσμο μετά την πανδημία. Και γιατί αυτό αφορά την Ελλάδα. Πέραν της ουσίας, ότι είναι μια άμεση ξένη επένδυση στην Ελλάδα, foreign direct investment, και αυτό έχει τη σημασία του, διότι στο ρεκόρ των επενδύσεων που είχαμε το πρώτο εξάμεινο του 2022, ρεκόρ όλων των εποχών, και μόνο αυτή η χθεσινή εξαγορά ολοκληρώνει μια χρονιά με ρεκόρ όλων των εποχών πλέον για τις ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα. Και είμαι πολύ ευτυχής που επί θητείας μου έχουμε το απόλυτο ρεκόρ όλων των εποχών. Αλλά κυρίως διότι δείχνει την τεράστια εμπιστοσύνη στον ελληνικό τουρισμό. Προσέξτε, σε μια εποχή που υπάρχει ο φόβος πολέμου, της ενεργειακής κρίσης, του πληθωρισμού και όλοι ανησυχούν για το πώς θα είναι η οικονομία τα επόμενα χρόνια, έρχεται ένα το πιο σοβαρά φαν του πλανήτη, γιατί η Σιγκαπούρη είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό κράτος, και εμπιστεύεται την ελληνική οικονομία και προφανώς την οικογένεια Ανδρεάδη με ένα θηριώδες, ένα μυθώδες ποσό. Το οποίο τι λέει? Λέει ότι πιστεύουμε ότι ο τουρισμός στην Ελλάδα τα επόμενα χρόνια θα πάει ακόμα καλύτερα. Άρα αυτό αφορά όλη την ελληνική οικονομία και όλους ασχολούνται με τον τουρισμό. Φυσικά θα ήθελα εδώ ιδιαιτέρως να συγχαρώ τα δύο αυτά αδέλφια, τον Σταύρο και τον Ανδρέα, διότι αυτοί έχουν φτιάξει την εταιρεία. Αυτοί κατάφεραν το 2015 να διαμορφώσουν αυτήν την εταιρεία, να προσελκύσουν τότε μεγάλες ξένες φίρμες όπως η Noctet, η Morgan Stanley και άλλες που μπήκαν ως μέτοχοι, οι οποίοι τώρα πουλάνε τα μερίδια με μεγάλο κέρδος. Το ότι καταφέρουν κάποιοι και επενδύσουν Ελλάδα και μετά πουλάνε με μεγάλο κέρδος είναι πολύ μεγάλο καλό νέο για την Ελλάδα μας, διότι έτσι έρθουν και άλλοι να επενδύσουν. Μόνο αν κερδίζουν οι επενδυτές έρχονται και επόμενοι. Και δείχνουν για μια φορά πώς άνθρωποι εργατικοί με όραμα, όπως αυτά τα δύο αδέλφια, μπορούν να ωφελήσουν και τον εαυτό τους και την οικογένειά τους και την πατρίδα τους. Και αναφέρομαι ιδιαίτερα στον Ανδρέα, ο οποίος για να δείτε την έννοια της προσωπικότητας. Πριν τον Ανδρέα τον Σέντε, τον είχε κανείς στην Ελλάδα. Ναι. Όταν έφυγε, ο Σέντε. Να το ξαναπούμε, μισό λεπτό να το εξηγήσουμε. Είναι ο σύνδεσμος των τουριστικών επιχειρήσεων. Μάλιστα. Λοιπόν. Ο Σέτε στην Ελλάδα πριν τον Ανδρέα Ανδρεάδη και την προεδρία του δεν ήταν γνωστό. Σωστό. Όταν έφυγε ο Ανδρεάδη και παρέδωσε τον Ελλάδα. Ήταν γνωστό μέσα στον κλάδο μόνο. Μέσα στον κλάδο. Δεν ήταν Εβραίο στην κοινωνία. Αυτό εννοώ. Ναι. Για να δείξω πώ η προσωπικότητα και η εργατικότητα έχουν αποτέλεσμα. Και το θεωρώ ως καλό παράδειγμα. Ναι. Τώρα όμω θέλω πριν κλείσετε να κάνουμε και να πούμε. Όχι, δεν τελειώσαμε τι καλέ ειδήσει. Γιατί βιέστε. Σα είπα, η χθεσινή μέρα μεγάλη γεμάτη καλών ειδήσεων. Γιατί βιέστε. Το μεσημέρι, πέρα το απόγευμα, κλείσανε οι προσφορές για την πορεία θετικοποίησης του λιμένου της Αλεξανδρουπόλεως. Μάλιστα. Εκεί σκοτώνται δύο αμερικανικές συμμετοχές από δύο σχήματα με αμερικανική παρουσία και τα δύο και με σημαντική εγχώρια παρουσία επίσης. Δεν ξέρω ακόμα το είπες των προσφορών, γιατί θες κατέφυγαν οι προσφορές, πρώτα γίνεται η τεχνική αξιολόγηση και μετά ανοίγουν οι φάκελοι, έτσι. Αλλά έχουμε πλέον δύο οι οποίοι μπήκανε. Είναι αυτό που λέω, εκτυπήθηκαν δύο για το λιμάνι. Εκτυπήθηκαν δύο, εκτυπιούνται δύο για το λιμάνι. Αυτό έχει σημασία, διότι το διαγωνισμό στο δεύτερο, αν υπάρχουν πάνω από ένας, γίνεται δεύτερος γύρος που ανεβαίνει το τίμημα. Ναι. Άρα πάμε για μεγάλο τίμημα. Και αυτό δείχνει και το τεράστιο ενδιαφέρον των ΗΠΑ για επενδύσεις στην Ελλάδα. Αυτά τα τρία χρόνια που έχω την τιμή να είμαι Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων, κύριε Πετροσάλτε,
Έχουμε τις περισσότερες αμερικανικές επενδύσεις στην Ελλάδα από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Αυτό συνεχίζεται. Να σου πω ότι προχθές στο γραφείο μου είδα ένα πολύ μεγάλο, μια πολύ μεγάλη επιχειρηματική ομάδα από τις ΗΠΑ και πολλές επόμενες μεγάλες αμερικανικές επενδύσεις πλέον μπαίνουν σε σειρά για να έρθουν στην πατρίδα μας. Και να πω ότι εκεί στην Νέα Υόρκη που είναι ο κ. Πρωθυπουργός είδε πολλούς πιθανούς επενδυτές και ο ίδιος και ο κ. Πατέλης, ο σύμβουλός από τον επενδύσεων. Εξηγήστε σας παρακαλώ. Ναι, ναι, ολοκληρώστε με σχολείο. Και κλείνει η βραδιά. Ναι, σας είπα, είναι μεγάλη η μέρα, είδες. Ναι. Και κλείνει η βραδιά με την ολοκλήρωση μετά από πολλούς μήνες διαπραγματεύσεων μιας μεγάλης συμφωνίας για τις συγχώνες της Άττικα και της ΑΝΕΚ. Κάτι που έχει πολύ μεγάλη σημασία την ελληνική ακτοπλοεία. Διασώζει την ΑΝΕΚ από όλα τα προβλήματα του παρελθόντος, τις θέσεις εργασίας, τις γραμμές και δημιουργεί μια τεράστια εταιρεία πολύ ισχυρή στον χώρο της ελληνικής ακτοπλοείας. Πολύ μεγάλο νέο και πολύ ευχάριστο για τους Χανιώτες και γενικά για τους Έλληνες. Ναι, η Άττικα είναι τα super fast. Σωστά, είναι η μεγαλύτερη ήδη. Μεγαλύτερη ήδη αυτό εταιρεία, είναι αλλά, στην Αδριατική. Από τα Αμπυρός. Ναι, λοιπόν. Άρα λοιπόν έχουμε μία μέρα όπου ενώ όλοι ασχολούμαστε με τον πόλεμο και ανησυχούμε για την ενέργεια και τον πληθωρισμό, η ελληνική οικονομία όχι μόνο δείχνει πως αντέχει, αλλά συνεχίζει τους μεγάλους ρυθμούς ανάπτυξης και τις διαδοχικές μεγάλες επιτυχίες. Όλες αυτές οι συμφωνίες, κύριε Πρωτοσάλτε, σημαίνουν ότι κάποιοι εμπιστεύονται ότι θα βάλουν λεφτά στην Ελλάδα, πολλά λεφτά, και θα κερδίσουν, όχι θα χάσουν. Ναι. Άρα τι λένε αυτοί? Λένε ότι εμείς μην ακούτε τι γίνεται γύρω-γύρω. Εμείς πιστεύουμε στην Ελλάδα και στις προοπτικές της και το πιστεύουμε όταν δώσουμε λεφτά. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Ναι. Για το ότι μπαίνουν τόσες συμφωνίες, τόσα λεφτά, τώρα, θα σας ρωτήσω. Ναι, θα σας ρωτήσω. Απλώς ήθελα να πω ότι να υπενθυμίσω ότι τα Άττικα είναι τα Blue Star Ferries. Έτσι, είναι τα Hellenic Seaways, αυτά που βλέπουμε δηλαδή στο Αιγαίο. Είναι και εκείνη η γραμμή που έχει η Άττικα ανάμεσα στο Γιβραλτάρ και στο Μαρόκο. Κάνει είναι και μια γραμμή εκεί και στην η Ισπανία. Είναι η μεγαλύτερη ελληνική ακτοπλοϊκή εταιρεία. Ναι. Υπήρχαν διαπραγματεύσεις με την ΑΝΕΚ πολλών μηνών. Είχε σημασία αυτή η συμφωνία να κλείσει. Πρέπει να σου πω ότι και εγώ προσωπικά ασχολήθηκα αρκετά για να κλείσει. Έκλεισε η συμφωνία και αυτό είναι εξαιρετικά καλό νέο. Ναι. Τώρα, εξηγήστε και κάτι ακόμη, γιατί υπάρχουν και συμπολίτες μας που αυτά δεν θέλουν, δεν μπορούν, δεν θέλουν να τα καταλάβουν κτλ. Ποια είναι η γιατί είναι επένδυση στην Ελλάδα και όχι απλώς στα περιουσιακά στοιχεία των αδελφών Ανδρεάδη, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, η επένδυση του υπερταμείου της Σιγκαπούρης? Η επένδυση π.χ. της Σιγκαπούρης, πέραν των χρημάτων που μπαίνουν στην ελληνική οικονομία ως άμεση επένδυση, προβλέπει επενδύσεις τα επόμενα 5 χρόνια 900 εκατομμύρια στα ξενοδοχεία της οικογένειας Ανδρεάδη. Του 20 στην Ελλάδα. Άρα, δηλαδή, πέραν, εξηγήστε και άλλο. Εξηγήστε τον καπιταλισμό. Πέραν τον. Κύριε Γεωργιά, ζούμε. Όχι, δεν υπάρχει παιδιά. Όχι, αν μου επιτρέπετε. Δεδομένου ότι τα παιδιά δεν μαθαίνουν στο δημοτικό σχολείο τι θα πει η οικονομία και απλώς αργότερα στο πανεπιστήμιο του πηγαίνουν οι κάτι αριστερούλιδες και του λένε μπαρούφες. Λοιπόν, εξηγήστε. Εξηγήστε όσο μπορεί. Τι να κάνω. Δεν είμαι. Και εγώ είμαι καλεσμένο στην εκπομπή. Δεν νομίζω ότι δεν είναι ότι μου αρέσει, αλλά τι να κάνω. Με καλούν και εμένα. Λοιπόν, θα μου πεις, μην πας. Είμαι και εγώ βλαμμένος, δεν το συζητώ. Λοιπόν, αλλά εξηγήστε όμως τι σημαίνει ότι βάζουν τα χρήματα το ταμείο αυτό, αλλά δεν τα παίρνει μόνο ο Ανδρεάδης στη τσέπη, αλλά θα γίνουν επενδύσεις στην Ελλάδα. Δεν σημαίνει ότι τα καταλαβαίνει όλα η κοινωνία. Τη Σιγκαπούρη δεσμεύεται να επενδύσει 900 εκατομμύρια στην Ελλάδα στην εταιρεία αυτή τα επόμενα χρόνια. Είναι θέσεις εργασίας πολλές για την ελληνική οικονομία. Μάλιστα. Είναι επιπλέον φόροι πολλοί για το ελληνικό κράτος. Και το κυριότερο αυτό είναι, θα σου πω το πιο σημαντικό. Είναι ένα σήμα στις διεθνείς αγορές ότι οι επενδυτές αυτοί που είναι πολύ σοβαροί ποντάρουν στο ότι ο ελληνικός τουρισμός και η ελληνική οικονομία τα επόμενα χρόνια θα πάνε ακόμα καλύτερα. Πάω τώρα το επόμενο γρήγορα. Λέει όμως την ίδια ώρα ο Γιώργος Κερίτσης από την Αυγή στην τηλεόραση. Ορίστε μου λέει, προδόθηκες, καρφώθηκες, το χασες. Ποιο? Ότι αυτό λέει και ο Πολάκης. Να πάρουμε τα λεφτά του ΕΦΚΑ να καρτικοποιήσουμε τη ΔΕΗ. Άμα γελάτε. Αυτό όμως το ακούει η μισή κοινωνία. Δεν γελάει. Το ακούει ότι λέει, τώρα θα πάρουμε και τζάμπα ρεύμα. Λέει η μισή κοινωνία. Για απαντήστε. Πάμε λίγο τσίρα. Ωραία. Η μετοχική σύνθεση της ΔΕΗ με τις τιμές του ρεύματος δεν έχει απολύτως καμία σχέση. Καμία σχέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να εξηγήσω το γιατί. Ας υποθέσουμε ότι η ΔΕΗ ανήκει 100% στο ελληνικό κράτος. Και αποφασίζει μια κυβέρνηση να ρίξει την τιμή του ρεύματος σε σημείο που η ΔΕΗ έχει ζημίες. Γιατί θέλει να κάνει κοινωνική πολιτική. Συμφωνούμε μέχρι εδώ? Βεβαίως. Ναι. Εάν πάει να βάλει λεφτά στη ΔΕΗ
για να καλύψει τις ζημίες και να μην κλείσει, τότε αυτό είναι παράνομη κρατική ενίσχυση, ΔΕΗ πτωχεύει και πρέπει να δώσουν τα λεφτά πίσω στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το κράτος δεν επιτρέπεται με κρατικό χρήμα να ενισχύει επιχειρήσεις για να ασκούν εμπορική πολιτική. Εάν θέλει η κυβέρνηση να μειώσει τιμή του ρεύματος, όπως π.χ. το κάνει τώρα, μπορεί οριζόντια να επιδοτήσει όλες τις εταιρείες παραγωγής ρεύματος ανεξαρτήτως μετοχικής σύνδεσης. Αυτό επιτρέπεται. Γιατί αυτό δεν παραβιάζει τον ανταγωνισμό. Εάν όμως πας εσύ και πεις, αγοράζω τη ΔΕΗ και ενισχύω μόνο τη ΔΕΗ, άρα κλείνω όλους τους άλλους ιδιώτες που παράγουν ρεύμα, αφού αυτοί δεν μπορούν να έχουν κρατικό χρήμα για να πουλάνε τόσο φθηνά το ρεύμα, να χάνουν πελάτες, αυτομάτως αυτό που κάνεις είναι παράνομο και χάνεις και τη ΔΕΗ και το ρεύμα. Δηλαδή μετά από μερικές ώρες είσαι στο σκοτάδι. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Αυτά είναι στοιχειώδη για όσους καταλαβαίνουν πώς δουλεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν επιτρέπεται να ασκήσεις κοινωνική πολιτική μέσω των λογαριασμών του ρεύματος από μια εταιρεία. Απαγορεύεται. Ναι. Είτε σου ανήκει είτε δεν σου ανήκει. Μάλιστα. Είναι η απάντηση. Ναι. Και επίσης χθες το πρωί μας είπε ο Μανώλης Μαυρομάτης από τις Βρυξέλλες, ναι, αν μου επιτρέπει κάτι ακόμη, ναι, ότι λένε οι Βρυξέλλες, χέρι στο Ταμείο Ανάπτυξης δεν βάζουμε για να κάνουμε πολιτικές. Δεν λέει Αλέξη Τσίπρα, αλλά υπονοείται με βάση τα όσα ακούστηκαν προχθές από τη Θεσσαλονίκη. Εγώ θέλω να σας πω το, ναι, πιο εντυπωσιακό που συνέβη. Ναι. Γιατί η οικονομία, ξέρετε, και η αγορά ξέρει καλύτερα καμιά φορά από όσα σχολιάζουμε εμείς που θέλουμε να πούμε για τα δικά μας. Βγαίνει ο κύριος Τσίπρας, υποψήφιος πρωθυπουργός, πρώην πρωθυπουργός, και λέει θα κρατικοποιήσω τη ΔΕΗ. Ωραία. Μεγάλη δήλωση αυτή. Δεν μπαίνω τόσο ότι ο ίδιος την είχε βάλει σε υπερταμείο, ότι είχε δεσμευτεί να την πουλήσει όλη. Τα αφήνω αυτά. Ξέχασα τα ιστορία. Λέει θα κρατικοποιήσω. Τι θα περίμενες κανένα να συμβεί στο χρηματιστήριο την επόμενη μέρα με τη μετοχή της ΔΕΗ? Κατάρρευση. Να πέσει. Αμάν φοβόμαστε, παιδιά, θα χάνουμε τα λεφτά μας. Θα αφήνουμε να κρατικοποιήσουμε τη ΔΕΗ και θα μηδενιστεί η αξία των μετοχών. Κρατικοποίηση μιας εταιρείας σημαίνει ότι η αξία των παλαιών μετοχών μηδενίζεται. Αυτό που λέει ο Πολάκης, θα κάνουμε άσχημο μετοχικού κεφαλαίου. Όπου θα μπει μόνο ένα. Αυτά τα λέει ο Πολάκης τώρα, ναι, αλλά. Αυτό σημαίνει. Προσέξτε, αφήστε τον Πολάκη τώρα. Σημαίνει ότι η αγορά κανονικά, μετά τη δήλωση αυτή του Τσίπρα, θα έπρεπε την επόμενη μέρα να έχει τη ΔΕΗ στο μείον 20. Ξέρετε που ήταν η μετοχή της ΔΕΗ την επόμενη μέρα? Στο συν. Ναι. Άρα αυτά που λέει αξιολογούνται δηλαδή, ως... ο Τσίπρας το είπε, μπαρούφες, και οι μέτοχοι της ΔΕΗ που έχουν τα λεφτά τους, ούτε ασχολήθηκαν. Καλημέρα σας κύριε Υπουργέ. Έτσι. Ναι. Κάτι τελευταίο. Στην ελληνική, ναι, αγωγή παίρνετε βραβεία, μαθαίνω, και έχετε και ένα πρόγραμμα εκεί με Αμερικανούς, πρέπει να το φιλοξενήσω. Είχαμε επίσης δύο καλές ειδήσεις, ναι, για την Ελλάδα, αλλά πιο πολύ και προσωπικές αυτές. Ναι. Είχαμε καταρχάς στο Ζάπιο Μέγαρο την εορτή για τα 50 χρόνια διπλωματικών σχέσεων Ελλάδας-Κίνας. Στα πλαίσια αυτά, η Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας έδωσε βραβείο στην Ευγενία Μανολίδου και την ελληνική αγωγή, το βραβείο εξαιρετικής συνεργασίας, το μεγαλύτερο βραβείο που δίνουν στο εξωτερικό. Διότι τον Νοέμβριο, εν ώψη τότε των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων, είχαμε διοργανώσει, αν θυμάστε, στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιώς, μια διαδραστική εκδήλωση με μια παράσταση των παιδιών της ελληνικής αγωγής που κάνει ένα θεατρικό δρόμενο στα αρχαία ελληνικά με κείμενα από τον Πλάτωνα, τον Ευρυπίδη, τον Σοφοκλή, τον Εσχύλο. Και αντίστοιχα παιδιά από το μεγάλο, δημόσιο γυμνάσιο του Πεκίνου, όπου κάνουν αντίστοιχα στα κινέζικα προσπάθεια από τον Κομφούκιο και άλλους Κινέζους αρχαίους συγγραφείς. Ναι. Λόγω αυτής της ένωσης των δύο πολιτισμών λοιπόν, αποφάσισε η Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας και έδωσε στην Ευγενία Μανολίδου και στην ελληνική αγωγή αυτό το πολύ μεγάλο βραβείο. Και χθες, ναι, ακούτε τι έγινε τώρα. Τώρα όχι, όχι, μισό, δεν έχω χρόνο, δεν θα πάρουν και 10 ειδήσεις. Ναι, ναι, γρήγορα. Στην Ελλάδα από χθες το βράδυ είναι μια μεγάλη ομάδα από την YPO. Η YPO είναι ένας μεγαλύτερος οργανισμός αναγνωρισμένων ομογένειων στον πλανήτη. Young President Organization, τι μένει YPO. Είναι CEO εταιριών πολύ μεγάλου μεγέθους που κατάφεραν να γίνουν CEO πριν κλείσουν τα 45 χρόνια. Δηλαδή άνθρωποι σε κάθε χώρα έχουν πολύ μεγάλη οικονομική ισχύ και κοινωνική ισχύ. Αυτοί έχουν έρθει στην Αθήνα, ακούσαμε για ποιο λόγο. Γιατί κάνουν ένα τετραήμερο συνέδριο για την στοϊκή φιλοσοφία. Και κάλεσαν χθες και εμένα, έκανα μία έναξη και μίλησα λίγο και εγώ για τον Επίκτητο και τον Μάρκο Αβρίλιο και τον Ζήνανο τον Κιτιέα. Μίλησε και ο Αμερικανός πρέσβης ο Γιώργος Τσούνης, ο φίλος μου, ο οποίος για όσο το ξέρετε είναι major από το NYU στα classics, είναι το πτυχίο την ελληνική φιλοσοφία, το επιστημονικό πτυχίο εννοώ, ο οποίος μάλιστα μας μίλησε για την μέση και την νεότερη στοϊκή φιλοσοφία. Έχει πολύ ενδιαφέρον και η δική του ομιλία. Και προσέξτε το πιο ωραίο. Πλούσιοι άνθρωποι, δραστήριοι, νέοι, ικανοί,
έρχονται στην Ελλάδα να μιλήσουν για τη ιστορική φιλοσοφία. Και αύριο θα είναι και στην Ακαδημία Πλάτωνος. Ναι. Για να κάνουν ελεύθερη. Μόνο που η Ελλάδα δεν μπορεί, μόνο που η Ελλάδα αδυνατεί να είναι η πρέσβυρα χώρα του κλασικού πολιτισμού, κύριε Γεωργιάδη, και τη κλασική εκπαίδευση των ανθρωπιστικών σπουδών. Μη με κουρδίζετε τώρα, σα παρακαλώ. Κλείνουμε. Με τέτοιες εκδηλώσεις βγαίνει η Ελλάδα στο προσκήνιο. Και αυτοί που ήρθαν για το στοικισμό χθες και που πήγαν στην Αθήνα, τους μιλήσαν εμείς, μίλησε η πρέσβη, είπαν και την οικονομία τι καλά πάει, θα φάνε και τις επενδύσεις. Έγινε, ευχαριστώ. Θα φιλοξενήσω την κυρία Μανολίδο από εβδομάδα να μας πει για το πώς διδάσκει τα αρχαία ελληνικά στην ελληνική αγωγή. Καλημέρα σας, κύριε Υπουργέ, να είστε καλά.